Εδώ είμαστε, φίλες και φίλοι. Θα ασχοληθούμε με ένα θέμα που το έχουμε ξαναδεί και επιμένουμε σε αυτό. Αυτή τη φορά αφορμή μας έδωσε ο ίδιος ο κύριος Μητσοτάκης, που σε αυτήν τη συνέντευξή του στον Sky αναγνώρισε για πρώτη φορά ότι υπάρχει πληθωρισμός απληστίας και μάλιστα υποσχέθηκε μηχανισμούς ελέγχου των υπερκερδών. Αυτόν τον πληθωρισμό λοιπόν απληστίας, για αυτόν τον πληθωρισμό έχουν μιλήσει η κυρία Λαγκάρ, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, ο ΟΣΑ. Είναι ένα φαινόμενο που δεν είναι καινούριο, όμως το θέμα υπάρχει, ο πληθωρισμός της απληστίας και ο πληθωρισμός των κερδών είναι εδώ. Στην ουσία είναι αυτό που ζούμε, με τα τρόφιμα, τις τιμές που ανεβαίνουν και τα κόστη παραγωγής πέφτουν. Ακόμα και για το θέμα των εισιτηρίων της ακτοπλοείας. Σήμερα αν σερφάρετε στο διαδίκτυο θα δείτε ότι υπάρχει ειδικό θέμα με την απληστία για τα τρόφιμα. Επί της ουσίας ο πληθωρισμός και τα κέρδη έρχονται ξανά στο επίκεντρο. Μάλιστα ο συνομιλητής μας, που τον καλωσορίζω και τον ευχαριστώ πάρα πολύ, που είναι ο κύριος Παναγιώτης Πετράκης, καθηγητής οικονομικών στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, έχει ένα εξαιρετικά ενδιαφέρον άρθρο σήμερα επί του θέματος στην εφημερίδα Τα Νέα. Κύριε Πετράκη, καλή σας μέρα. Καλημέρα και σε εσάς και στους ακροατές μας. Σας ευχαριστώ πολύ που είστε κοντά μας. Όταν σας κάλεσα να ομολογήσω δημοσίως ότι αυτομάτως το μυαλό μου πήγε σε εσάς, δεν είχα ανοίξει τα νέα, είδα μετά το άρθρο σας και λέω συντονίστηκα λοιπόν πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, επιτέλους αρχίζουμε να συζητάμε γι' αυτό, ένα θέμα που κυρίως και στην Αμερική αλλά στην Ευρώπη συζητείται ευρύτατα. Ας ξαναπάρουμε λοιπόν το νήμα από την αρχή. Εξηγήστε μας τι είναι ο πληθωρισμός λοιπόν της απληστίας και πώς και γιατί ασχολούμαστε μαζί του, πώς συμβάλλει καταλυτικά. Κοιτάξτε, μιλάμε για τον πληθωρισμό ο οποίος προέρχεται από τη διάθεση των επιχειρήσεων να διατηρούν υψηλές τιμές. Ενδεχομένως, παρόλο που τα κόστη τους έχουν μειωθεί, σε μια προσπάθεια να συγκεντρώσουν κέρδη, δεν ξέρω τι. Πώς κέρδη. Είναι, ναι, να το λέμε. Ναι. Τώρα, δεν είναι εύκολο, μην εκπλήσεστε, το φανταζόμασταν ότι υπήρχε, δεν είναι εύκολο να μιλήσεις γι' αυτό, γιατί είναι πάρα πολύ εύκολο να συμβεί και να το λες και πολιτικά πολύ δημοφιλές, ξέρετε, να πεις ότι ξέρεις οι επιχειρήσεις έχουν υψηλές τιμές, άρα κάτι. Θα το δούμε και το κάτι αυτό. Δεν είναι λοιπόν εύκολο. Όμως έχουμε, όπως πολύ σωστά είπατε, πλέον τοποθετήσεις από ψηλά εισταμένους όπως η ΕΚΤ, η Λαγκάρτ, όπως είναι το IMF, το κάθε αυτό, οι οποίοι συγκλίνουν στην εκτίμηση ότι οι τιμές αυτή τη στιγμή κατά 50% οφείλονται σε αυξήσεις τιμών που προέρχονται από τις επιχειρήσεις χωρίς να δικαιολογούνται, εννοούμε. Πληθωρισμό κερδών δηλαδή, με λίγα λόγια. Στην ουσία θεωρούν ως κύριο παράγοντα του πληθωρισμού τα επιχειρηματικά κέρδη. Κατά 50%. Το 50% θεωρούν ότι κατά 50% οι αυξήσεις των τιμών οφείλονται στον πληθωρισμό κερδών. Αυτό είναι μια διαπίστωση η οποία διαφοροποιεί την παρούσα φάση, το παρόν πληθωριστικό επεισόδιο από παλαιότερα. Στα παλαιότερα δεν συνέβαινε αυτό. Σε παλαιότερα πληθωριστικά επεισόδια είχαμε αυξήσεις οι οποίες όμως κυρίως οφειλόταν σε στοιχεία κόστους και οι επιχειρήσεις προσπαθούσαν να διατηρήσουν τα μερίδια τους στην αγορά, μην επιτρέποντας να αυξηθούν οι τιμές, δηλαδή απορροφώντας ένα μέρος του κόστους. Αυτή τη φορά ήταν τέτοια η φύση του πληθωριστικού επεισοδίου, λόγω ότι είχαμε μια μοναδική πηγή, την ενέργεια και τα τρόφιμα, τα οποία επηρεάστηκαν πάρα πολύ από το ουκρανικό καταρχήν, αλλά κυρίως και από την κλιματική αλλαγή. Και όταν λέμε κλιματική αλλαγή εννοούμε στην Ευρώπη, αλλά εννοούμε στον παγκόσμιο νότο. Η κλιματική αλλαγή δεν έχει επηρεάσει μόνο την Ευρώπη, έχει επηρεάσει τον παγκόσμιο νότο, με αποτέλεσμα μεγάλες, τεράστιες ομάδες πληθυσμών
να πεινούν πια, να έρχονται σε κατάσταση ένδυας λόγω του ότι δεν μπορούν να αγοράσουν τα τρόφιμα τα οποία χρειάζονται, αλλά έτσι ναι μεν οι Ευρωπαίοι έχουμε τη δυνατότητα να τα αγοράζουμε, αλλά τα πληρώνουμε σε πολύ ψηλότερες τιμές. Είναι δηλαδή ένα φαινόμενο, φανταστείτε το Μάρτιο του 2022 ήταν οι τιμές, αν δείτε την εξέλιξη του τιμαρίθμου τα τελευταία 20 χρόνια των τιμών, θα δείτε ότι είχαν μια συγκεκριμένη πορεία και ξαφνικά το 22 πετάγεται στον ουρανό, στην κυριολεξία. Αλλά όταν λέμε ψηλά, πάμε ψηλά. Συν 22%. Συν 22%. Και το Μάρτιο του 22, ναι. Σε σχέση με το 21 και στη Βρετανία 30%. Οι Βρετανοί είναι αυτοί που υποφέρουν περισσότερο από κάθε άλλο. Και έχει ένα ενδιαφέρον, κύριε Πετράκη, γιατί ναι, συνέβαλαν οι παράγοντες που μόλις πριν από λίγο αναφέρατε στην αύξηση. Ωστόσο, έχουμε μπει πια σε ένα περιβάλλον αποκλιμάκωσης του κόστους παραγωγής, της ενέργειας, των μεταφορών κτλ. Όχι μόνο, και των τροφίμων. Προσέξτε, και οι τιμές των τροφίμων από το Μάρτιο του 2022 μέχρι σήμερα, σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Τροφίμων, αυτό έχει σημασία, που παρακολουθεί τις τιμές των βασικών αγροτικών προϊόντων, είναι σε συνεχή πτωτική πορεία. Ναι, όχι όμως στην Ελλάδα, έτσι, γιατί εδώ όχι μόνο στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Όχι. Στην Ελλάδα δεν είναι σε συνεχή πτωτική πορεία. Στην Ελλάδα, ξανά σήμερα υπάρχει... Όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και επαναλαμβάνω, όχι στην Ευρώπη, ιδίως στην ανατολική πλευρά της Ευρώπης. Προφανώς έχουν κάποια επιρροή από το θέμα της Ουκρανίας ενδεχομένως, αλλά οι επιχειρήσεις δεν είναι πρόθυμες να μειώσουν τις τιμές σύμφωνα με την εξέλιξη των τιμών των βασικών στοιχείων. Κύριε Πετράκη, ο πληθωρισμός των τροφίμων τον Ιούνιο έφτασε το 12,2%, όταν ο γενικός δείκτης τιμών καταναλωτή έχει προσγειωθεί στο 1,8%. Έτσι ακριβώς. Η εικόνα είναι σαφής. Τώρα, δυστυχώς αυτά όλα οδηγούν σε μια πολύ απλή συζήτηση για να καταλάβετε. Να βάλουμε πλαφόν στα τρόφιμα. Δυστυχώς αυτή η επιλογή δεν είναι στο τραπέζι προς το παρόν και εγώ προσωπικά δεν συμφωνώ. Έχει αποπειραθεί να εφαρμοστεί σε 2 ευρωπαϊκές χώρες, νομίζω στην Κροατία και στην Ουγγαρία, αλλά όχι χωρίς αποτελέσματα. Έγινε μια προσπάθεια συνεννόησης στη Γαλλία και στη Βρετανία με τους παραγωγούς, και δεν είναι μόνο η παραγωγή, ξέρετε, είναι όλο το σύστημα διανομής μέσα σε αυτή την ιστορία, και τους retailers, δηλαδή τα μεγάλες αλυσίδες, να μειώσουν, αλλά και εκεί χωρίς αποτέλεσμα. Θέλει αρκετή σκέψη και περίσκεψη, διότι αυτός ο συγκεκριμένος πληθωρισμός πλήττει αυτούς οι οποίοι έχουν λιγότερα μέσα να ζήσουν, διότι αυτοί ξοδεύουν και περισσότερα χρήματα. Άρα τι λέτε, δηλαδή εσείς λέτε, κύριε Πετράκη, αυτό επειδή λέτε ότι δεν συμφωνείτε και με το εύκολη λύση, να σκεφτόμαστε εύκολη λύση, βάλουμε πλαφόν, ωραία, θα βάλουμε πλαφόν. Ωραία, και τι θα κάνουμε, θα αφήσουμε τα τρόφιμα από τα μαράφια κατευθείαν. Ωραία, πώς μπορεί να γίνει, δηλαδή να περιμένουμε στο να αριθμιστεί η αγορά, το λέω αυτό γιατί εγώ, αν με ρωτούσατε σαν αναλυτή, θα σας έλεγα, θα ήθελα με ακρίβεια να διαπιστώσουμε την πορεία των πραγμάτων. Διότι αν είμαστε σε μια πτωτική πορεία, που δεν είμαστε, αν ήμασταν σε μια πτωτική πορεία των τιμών, θα σας έλεγα μέχρι 23 αυτό το πράγμα θα ισορροπήσει. Ας το επιταχύνουμε, ας δούμε πώς έχουν ακριβώς τα πράγματα και να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει πριν διαταράξουμε την αγορά. Γιατί ξέρετε, μπορεί να έχουμε αναταράξεις πάρα πολύ σοβαρές. Στα θέματα, δηλαδή να περάσουμε σε θέματα, για να καταλάβετε, πλαφόν σημαίνει δελτίο, για να μην λέω λέξεις οι οποίες απευχόμαστε όλοι να συμβούν. Άρα θέλει πάνω απ' όλα μια προσεκτική μελέτη. Νομίζω ότι ο Πρωθυπουργός σωστά έθεσε το θέμα. Εξάλλου το έθεσε ο Πρωθυπουργός, τελείωσε. Νομίζω ότι οι αρμόδιοι θα αρχίσουν να ασχολούνται πλέον. Καλά. Να το δούμε αυτό. Αλλά διάβαζα. Να το δούμε αυτό, κύριε Πετράκη, γιατί με εντολή Πρωθυπουργού που το ακούμε και την προηγούμενη τετραετία και όντως μπορεί να υπάρχει καλή θέληση. Αυτό δεν σημαίνει ότι πάντα αυτή η εντολή. Οι ελεκτικοί μηχανισμοί δεν είναι εύκολο να λειτουργήσουν στη βάση. Δηλαδή να στέλνεις τώρα ένα συνεργείο σε κάθε σούπερ μάρκετ, δεν είναι εκεί το θέμα. Το θέμα είναι να δει κανείς κεντρικά
τι γίνεται με τους προμηθευτές, με το σύστημα προμηθειών, με το σύστημα προμηθευτών, όχι προμηθειών, με το σύστημα προμηθευτών που υπάρχει στην Ελλάδα. Μην ανακαλύψουμε ότι υπάρχουν 6-7 προμηθευτές και αυτοί συνεννοούνται μεταξύ τους π.χ. Λέω ένα θέμα το οποίο πρέπει, αφού ξεκαθαρίσουμε και είμαστε βέβαιοι τι ακριβώς συμβαίνει, έχει η πολιτεία και η κοινωνία τα μέτρα και να ενημερώσει τους πολίτες τι σημαίνει και να πάρει κάποια μέτρα τα οποία θα μπορούσαν να το περιορίσουν. Δεν είναι εύκολο, αλλά είναι εφικτό. Ναι, πάντως διάβαζα επίσης, δεν θυμάμαι, σε κάποια από τα οικονομικά ρεπορτάζ, ότι αν κάποιος διαβάσει τους ισολογισμούς περίπου 150 εισηγμένων εταιριών στο χρηματιστήριο, βλέπει τι ακριβώς συμβαίνει. Έχουν εμφανίσει καθαρά κέρδη γύρω στα 10-10,5 δισεκατομμύρια, που είναι μια εκρηκτική αύξηση. Και μάλιστα αναφέρανε ότι σύμφωνα με ανάλυση της Τράπεζας Ελλάδος, η τάση αυτή έχει διαφανεί από τα αποτελέσματα του ενιαμήνου, όπου το μερίδιο καθαρού κέρδους, ορίζεται ως ο λόγος του καθαρού λειτουργικού πλεονάσματος προς την καθαρή προστιθέμενη αξία, έφτασε στο ιστορικό ψηλό των 38,4% από τα 33% που ήταν. Όλα αυτά τα ακούμε. Είναι η περιγραφή σας. Ναι, μα σας λέω κάπου το διάβαζα το Σαββατοκύριακο μέσα σε κάποιο οικονομικό ρεπορτάζ. Και εν πάση περιπτώσει υπάρχουν και περιπτώσεις που βγάζουν μάτι. Σήμερα δηλαδή, αν μπει κάποιος στο διαδίκτυο, θα δει σε ένα πάρα πολύ μεγάλο site και τι συμβαίνει με τις τιμές στην Ελλάδα και ειδικά με τιμές, κύριε Πετράκη, πολυεθνικών εταιριών, που τα προϊόντα τους είναι πολύ πιο φθηνά στις άλλες ευρωπαϊκές πρωτεύουσες και όχι στην Αθήνα. Και το ερώτημα είναι, ακούσαμε τον προβληματισμό σας. Ναι. Μην εστιάζουμε πάρα πολύ στο ότι στην Ελλάδα συμβαίνει κάτι διαφορετικό, γιατί αν το δούμε και έτσι θα έχουμε και λιγότερα μέσα στη διάθεσή μας να το αντιμετωπίσουμε. Νομίζω ότι είναι σοβαρότερο, σας είπα, στην Αγγλία το πρόβλημα είναι σοβαρότερο, δεν είναι ακριβώς Ευρωπαϊκή Ένωση η Αγγλία, δεν υπάρχει θέμα, αλλά αρχίζει και ακουμπάει τις αρμοδιότητες της Κομισιόν το όλο θέμα. Και αν αυτό συμβεί, μην ξεχνάτε το εξής, ότι η Κομισιόν πήρε τα μέτρα για τον ορισμό του πλαφών στο πετρέλαιο και στο φυσικό αέριο και ήταν εξαιρετικά αποτελεσματικά. Ναι. Άρα, βέβαια εκεί είχες δύο προϊόντα, έτσι, δεν είχες... Ναι, αυτό ήθελα να ρωτήσω. Τώρα εδώ που είναι μια γκάμα ευρύτατη, πώς να παρέμβει. Και να σας πω και ένα μεγάλο κίνδυνος που υπάρχει είναι η συμφωνία των σιτηρών με τη Ρωσία. Με τη Ρωσία. Βρίσκεται σε κίνδυνο αυτή τη στιγμή. Αν αυτό συμβεί και δεν αποκλείεται στο πίσω μέρος των μυαλών των επιχειρηματιών που διαχειρίζονται τα θέματα τροφίμων να είναι αυτό, ότι κοίταξε, αυτοί δεν θα τα βρουν, άρα οι τιμές θα εκτοξευθούν, άρα δεν έχω λόγο να μειώσω τις τιμές κτλ. Μπορεί να έχουμε δηλαδή και τέτοιου είδους σκέψεις. Είναι ένας κίνδυνος που διατρέχουμε, αλλά νομίζω ότι θίγεται ένα σοβαρό ζήτημα, το ζήτημα δηλαδή του πληθωρισμού των τροφίμων, αυτό θεωρώ, και μετά στη συνέχεια και το θέμα του πληθωρισμού των κερδών. Νομίζω ότι σιγά σιγά πρέπει η οικονομική πολιτική να δει τι μπορεί να κάνει πάνω σε αυτό το χώρο κατά συγκροτημένο τρόπο και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Ναι, γιατί τα βάλετε μέτρα και να φεύγουν μετά τα προϊόντα να τα πουλούνται στην Ιταλία, δεν κάνουμε τίποτα. Ναι, αλλά και πώς θα αντιμετωπιστεί, θέλω να πω, εδώ υπάρχει ένα δίλημμα, το αντιλαμβανόμαστε και όλοι και εμείς αυτό που λέτε, κύριε Πετράκη, αλλά τα ψηλά κέρδη αυξάνουν τις τιμές πολύ περισσότερο από ότι οι μισθοί. Αυτό δημιουργεί επίσης ένα διέξοδο όμως. Θα σας δώσω την προοπτική. Οι μισθοί θα αυξηθούν και αυξάνονται. Και το υπόλοιπο 50% της όποιας αυξήσεως των τιμών πλέον προέρχεται από τους μισθούς. Διότι μην νομίζετε ότι και οι εργαζόμενοι κάθονται και περιμένουν, θέτουν θέματα και υπάρχουν αμοιβές και υπάρχουν αποζημιώσεις για να μπορέσουν να διατηρηθούν και οι εργαζόμενοι σε επιχειρήσεις. Τα επόμενα 3-4 χρόνια οι αυξήσεις στους μισθούς θα είναι αξιόλογες. Αυτή είναι η προοπτική. Πόσο αξιόλογες θα είναι? Αξιόλογες, αρκετές για να αντιμετωπίσουν τον πληθωρισμό ο οποίος ενέσκυψε αυτά τα 3 χρόνια.
να ισορροπήσουν τις απώλειές μας του μνημονίου, την παλιά όχι, αλλά να ισορροπήσουν τον πληθωρισμό είναι αρκετές. Θα είναι, δηλαδή υπολογίζουμε ένα συν 27% στα επόμενα 3 χρόνια. Να κάνω εγώ τώρα τον δάσκαλο αποκλείεται, αλλά σας παραπέμπω στον Άνταμ Σμιθ που έλεγε πως η αύξηση των κερδών μπορεί να προκαλέσει γεωμετρική αύξηση των τιμών, ενώ η αύξηση των μισθών μόνο μια γραμμική αναλογική αύξησή τους. Λέτε, εντάξει, συμφωνώ. Ο πληθωρισμός πάντως έχει πάει προς ισοπαίδωση. Τα τρόφιμα πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ. Το είδατε εξάλλου και στη μεταβολή των τιμών, 1,5%. Δεν είναι εκεί το θέμα, αλλά πρώτον να μην αλλάξει το διεθνές σκηνικό, δηλαδή αν συνεχίσει αυτή το κλιματικό πρόβλημα. Μην ξεχνάτε ότι αρκετοί παραγωγοί μας απολαμβάνουν πολύ ψηλές τιμές. Έτσι. Το λάδι, ας πούμε, είναι στα 7. Ουδέποτε. Αυτό είναι όφελος των παραγωγών μας. Θέλω να πω ότι υπάρχουν και θετικά αποτελέσματα. Το πρόβλημα είναι ότι οι πληθυσμοί των πόλεων υποφέρουν από τον πληθωρισμό αυτό και αυτό είναι ένα ειδικό θέμα. Δηλαδή έχεις τους ευάλωτους που ζουν στις πόλεις να έχουν το μεγαλύτερο πρόβλημα. Γι' αυτό μάλλον αυτή τη στιγμή προκρίνεται το Market Pass να διατηρείται μέχρι τέλος του χρόνου. Και δεν ξέρω εάν θα μείνει μόνο μέχρι τέλος του χρόνου. Μάλιστα. Δηλαδή, και το Market Pass το λέτε αυτό γιατί στο άρθρο σας, κύριε Πετράκη, διάβαζα πως στη δεύτερη φάση του πληθωριστικού επεισοδίου που ζούμε τώρα θα διαρκέσει αυτή η δεύτερη φάση 2 με 3 χρόνια. Βέβαια. Άρα έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας. Αρκετό δρόμο. Θυμόσαστε. Έχουμε περάσει τα πιο δύσκολα, κύριε Παλταζή, αλλά. Δεν το ξέρω, κύριε Πετράκη. Θα ήθελα να το πιστέψω, ξέρετε γιατί. Το λέω με βεβαιότητα. Σας παραπέμπω όταν πρωτοεμφανίστηκε ο πληθωρισμός, που οι οικονομικοί αναλυτές. Όχι, είμαστε ακριβείς. Συνάδελφοί σας κτλ. Η κυρίαρχη τάση τότε ήταν ότι ήταν ένα προσωρινό φαινόμενο που θα περάσει σε εκτόνωση. Όσοι έλεγαν το αντίθετο ήταν. Σωστά, οι προβλέψεις είναι ακριβείς όσον αφορά το μέγεθος του πληθωρισμού. Περιμέναμε από τα μέσα του 23 ότι αυτό θα μειωθεί. Πράγματι μειώθηκε πάρα πολύ. Παρόλο που δεν είχε υπολογιστεί ούτε το θέμα του πλαφών, παρόλα αυτά, ξέρετε, ο ίδιος ο πληθωρισμός μειώνει την αγοραστική δύναμη, άρα μειώνει τις τιμές. Γι' αυτό μπορούμε να ξέρουμε περίπου την πορεία του πληθωρισμού, διότι δεν έχει μακροβιότητα. Εάν δεν έχεις πηγές οι οποίες συστηματικά λειτουργούν, δηλαδή ενέργεια π.χ., τότε δεν έχει μακροβιότητα το ίδιο φαινόμενο, έχει 3 με 4 χρόνια η όλη του διάρκεια. Νομίζω ότι ήδη έχει διαλυθεί. Μην ξεχνάτε ότι ο πληθωρισμός έχει αρχίσει από το 20, έτσι. Από το 20, βέβαια από το 20. Γι' αυτό μιλάμε για 3-4 χρόνια. Βέβαια από το 20. Είναι ακριβής. Αυτό που δεν είχε εκτιμηθεί ήταν επαρκώς το θέμα των τροφίμων, το οποίο μας έχει αρκετά ευνηδιάσει η όλη συμπεριφορά των επιχειρήσεων, διότι δεν είναι μόνο η παραγωγή, είναι οι retailers, είναι όλοι αυτοί. Είναι όλη η αλυσίδα. Όλη η αλυσίδα σε αυτή την ιστορία. Και το βλέπουμε και το παρακολουθούμε. Θέλει προσοχή πάντως και να δούμε και ακριβώς με ακρίβεια τι συμβαίνει. Τώρα, δεν μπορώ να κλείσω την συνομιλία μας χωρίς να κάνω αναφορά. Σας εύχομαι καλό τάξιδο στο καινούριο σας βιβλίο, κύριε Πετράκη, με τον τίτλο «Μακροπρόθεσμη στρατηγική ανάλυση για την ελληνική οικονομία και την κοινωνία έως το 2035». Ναι, μέχρι το 2035. Εξού και μακροπρόθεσμη. Ναι, ακριβώς. Όπου έχουμε πλέον μια εκτίμηση. Αυτό ήταν ένα έτοιμο βιβλίο που και πριν τις εκλογές, αλλά δεν θέλησαμε να το εκδώσουμε πριν τις εκλογές για να γίνει αντικείμενο και προεκλογική συζήτηση. Αλλά αυτή είναι η εκτίμηση. Έχουμε μια δεκαετία καλή μπροστά μας. Γι' αυτό σας μιλούσα και για τις τιμές και για τις επενδύσεις. Είναι αρκετά καλή. Ξέρετε, η οικονομία κάνει μακροχρόνιες κυμάνσεις που στην Ελλάδα έχουν μια διάρκεια 25 περίπου χρόνια. Είμαστε στην ανωδική φάση, η οποία ξεκίνησε το 2013, για να σας δώσω να καταλάβετε, και έκτοτε σιγά σιγά χτίζουμε μια θετική πορεία για το μέλλον, και είμαστε σε θέση στους διαφόρους τομείς να μπορέσουμε να εκτιμήσουμε τι εκτιμούμε ότι θα συμβεί τώρα, με την τυχεότητα βεβαίως εκτός
εκτός κάδρου, έτσι, διότι... Ναι, αισιοδοξούμε δηλαδή, αυτό μας λέτε, κύριε Πετράκη. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Ναι, φτάνει ό,τι έχουμε ζήσει, ό,τι συνεχίζουμε να ζούμε. Τα χειρότερα, γι' αυτό σας λέω, σε επίπεδο δεκαετία. Υπάρχει φως λοιπόν στην άκρη του τούνελ. Ναι. Είναι ξεκάθαρο. Τώρα πόσο θα είναι και δεν μας συμβεί τίποτα άλλο. Αυτό είναι όχι άλλα. Κύριε Πετράκη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σας μέρα, να είστε καλά. Ο καθηγητής οικονομικών στο Πανεπιστήμιο εδώ των Αθηνών ήταν ο κύριος Πετράκης. Θα έχουμε να λέμε για όλα αυτά, μη στενοχωριέστε. Απλώς ανοίξαμε εγκαίρως αυτή τη συζήτηση και θα το ξανασυζητήσουμε και ξανά και ξανά.